Διαβάζουν την 11η, εκτός είναι η Πατερνά και η Μουστάκ, αμφότερες τιμωρημένες. Στον πάγκο ο Αντώνης Ανδρουλάκης έχει ως εναλλακτικές λίστες την Κονιωτάκη, την Κουτσούρη, τη Δασκαλάκη, την Αεράκη, τη Φουρλά και τη Στανίνου. Πάμε τώρα στην πλευρά της ομάδας των νέων του Ατρομήτου, όπου η προπονήτρια της ομάδας επέλεξε την Σούμπα, την Πάδα, την Στεροπούλου, την Αποστόλου, την Πελεκούδα, τη Βέρα, την Κάτση, την Πράπα, τη Γεωργοπούλου, την Κρυαζή και την Τριμπόγεβιτ. Στον πάγκο Ψηρή, Γιούσια, Ολαρεάν, Ζιόγα και Γατσούλια. Αυτές είναι οι επιλογές της Κοντομήχης Καλομήρα, της Καλομήρα Κοντομήχη, της προπονήτριας της ομάδας της. Στο 35 λοιπόν, νέο δοκάρι για τον Όφη, το τρίτο με το φάουλ της Ριμπάνσκα. Και η ίδια στο Ριμπάνσκα, πολύ δυνατό το μαρκάρι, τον βρέθηκε στο έδαφος. Είναι πολύ δυναμική στην φάση μπάδα. Στο έδαφος στην Ριμπάνσκα, πιάνει τη μέση της. Δυνατό μαρκάρισμα. Χωρίς φάουλ πάντως είπε ο διαιτητής. Τσέλα. Από την Κοκοτσάκη και τώρα την Τρακογιαννάκη. Σιδηρά. Πάμε ότι λείπουν η Πατερνά και η Μουστάκ σήμερα για τον Όφη. Παλιά για την Πις, για τη Σάουερς. Σιδηρά. Μια προσπάθεια. Τσέλα. Ριμπάνσκα γυρίζει, σουτάρει, δοκάρι. Φοβερή φάση. Μεγάλη φάση με τη Ριμπάνσκα στο 5ο λεπτό. Είχε εκεί τον χώρο και κάνει. Σουτάρι, δοκάρι ξανά, αν είναι δυνατόν. Τρίτο, είναι απίστευτο. Τρίτο δοκάρι στο 35. Το σουτ της Ριμπάνσκα ξανά στο δοκάρι. Στο 35 λοιπόν, νέο δοκάρι για τον Όφη, το τρίτο με το φάουλ της Ριμπάνσκα. Και η ίδια στο 5ο λεπτό δοκάρι. Και έχει ο Κοτσάκη άλλο ένα. Τρίτο. Σιδηρά. Επίσης εκεί με πολύ δύναμη μπήκε στη φάση φάουλ. Πρέπει να είναι και κάρτα, μπήκε πάρα πολύ δυνατά. Εκεί Κρυεζή πρέπει να ήταν. Μαρτύρονται οι φιλοξενούμενες. Μπήκε πάντως πολύ δυνατά η παίκτρια του νέου του Ατρομήτου. Η Λεκούδα διαμαρτύρεται. Ετοιμάζεται η κόκκινη. Ετοιμάζει κόκκινη, ναι. Απευθείας κόκκινη στην Πελεκούδα. Διαμαρτυρήθηκε πολύ έντονα. Και κόκκινη λοιπόν στο 42ο λεπτό. Η κόκκινη για την Πελεκούδα, που αντέδρασε πολύ έντονα στην απόφαση του διαιτητή και το πλήρωσε με κόκκινη κάρτα. Με πολύ έντονη η αντίδρασή της, σε πέρα στα όρια που λένε, και ο διαιτητής της έδειξε την κόκκινη κάρτα της Αντωνίου, ο διαιτητής Αντωνίου στην Πελεκούδα. Με 10 λοιπόν συνεχίζει η ομάδα των νέων του Ατρομήτου, λοιπόν μια κομβική στιγμή της αναμέτρησης. Με την Πελεκούδα, η οποία αποβλήθηκε. Φάουλ τώρα τη Σιδηρά, δοκάρι η Σούμπα. Με 10 λοιπόν οι φιλοξενούμενες. 2 λεπτά για το φινάλε του πρώτου μέρους. Από τη Σιδηρά στην Κιδωνάκη. Βλέπουμε την Πις να βρίσκεται στη κορυφή της επίθεσης. Ριμπάνσκα εκεί. Στο έδαφος η Πις σουτάρει και μπλοκάρει η Σούμπα. Το 43. Η Ριμπάνσκα είναι ακόμα στο έδαφος. Ξέρω αν παραπάτησε εκεί. Για να βρέθηκε στο έδαφος από μαρκάρισμα αντιπάλου. Σηκώνεται πάντως ή παραπατάει. Τελευταίο 1,5 λεπτό στο πρώτο μέρος. Παραμένει το 0
0. Σταθιάτυχος με την Ριμπάνσκα 2 φορές και μία με την Κοκοτσάκη. Δεν έχει απειληθεί καθόλου. Παίζει με 10 η ομάδα των